Συγχαρητήρια που πήρες την απόφαση να ενημερωθείς. Αυτό σημαίνει ότι είσαι διατεθειμένος να δεις αυτή την ιδέα. Θα σου δείξω λοιπόν τη γενική εικόνα αυτού που κάνουμε για να πάρεις μια απόφαση για το αν θα δεις την ολοκληρωμένη παρουσίαση ή όχι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την έννοια του franchise. Στη διαδικασία του franchise έχουμε ένα πετυχημένο μοντέλο επιχείρησης καταστήματος, όπου το μοντέλο αυτό αναπαράγεται σε υποκαταστήματα σε διαφορετικά σημεία της χώρας ή του πλανήτη σε ορισμένες περιπτώσεις. Ένα καλό παράδειγμα franchise επιχειρήσεων είναι τα Starbucks, που έχουν διαδοθεί με μεγάλη επιτυχία σε όλο τον κόσμο. Το personal franchise ή αλλιώς προσωπικό franchise είναι το ίδιο ακριβώς, μόνο που αποτελείται από μια λυσίδα μικροτζήρων που δημιουργούνται αυτόματα από τους καταναλωτές. Οι καταναλωτές καταναλώνουν προϊόντα που ούτως ή άλλως θα κατανάλωναν, όπως είναι ο καθημερινός μας καφές, τα προϊόντα που χρησιμοποιούμε στο σπίτι, μακιγιάζ για τις γυναίκες, τα πολυπόθετα αρώματά μας, ακόμα και προϊόντα που καταναλώνουμε καθημερινά μέσα στο μπάνιο του σπιτιού μας. Πάνω από 1200 κωδικούς. Πραγματικά αναγκαία προϊόντα για όλους που δεν θα σταματήσει ποτέ η κατανάλωσή τους. Εκεί ακριβώς μέσα στο σπίτι όλων μας βρίσκονται τζίροι και καταναλώσεις εκατομμυρίων ευρώ κάθε μέρα. Έτσι λοιπόν, αν παρακάμψουμε όλους τους ενδιάμεσους που υπάρχουν σε αυτά τα προϊόντα, δηλαδή τους αντιπροσώπους, τους λιανέμπορους, χονδρέμπορους, τα τεράστια ποσά που δαπανώνται σε διαφήμιση και αγοράσουμε κατευθείαν από τον παραγωγό, τότε θα έχουμε όφελος από την κατανάλωσή μας. Έτσι δεν είναι? Ας πάρουμε ένα παράδειγμα για να κάνουμε πιο κατανοητό το personal franchise. Πόσες φορές έχεις προτείνει σε κάποιον μια καλή ταινία στον κινηματογράφο? Πόσες φορές έχεις προτείνει σε κάποιον ένα καλό προϊόν από το οποίο έχεις μείνει ευχαριστημένος? Για όλες αυτές τις φορές έχεις πληρωθεί για τη διαφήμιση που έχεις κάνει? Η απάντηση φυσικά είναι όχι. Το personal franchise μας πληρώνει ακριβώς γι' αυτό. Για να διαφημίζουν προϊόντα υψηλής ποιότητας σε καταναλωτές που θα μπορούν να τα αγοράζουν κατευθείαν από τον παραγωγό. Και επειδή μιλάμε για ένα αξιοκρατικό σύστημα, ανάλογα με το τι τζίρο έχει δημιουργήσει ο καθένας, θα ανταμοιφθεί γι' αυτό. Να σημειώσουμε εδώ ότι οι προσωπικές συστάσεις που κάνουμε είναι η ισχυρότερη διαφήμιση που μπορεί να γίνει για ένα προϊόν και να φέρει τα καλύτερα αποτελέσματα. Άρα, μιλάμε για ένα marketing συστάσεων, το οποίο μπορεί να μας αποφέρει από ένα έξτρα εισόδημα και, αν το δούμε πιο επαγγελματικά, ίσως και την οικονομική μας ελευθερία. Ο τρόπος που το κάνουμε αυτό είναι με τη μορφή του viral marketing, της διάδοσης μέσω ίντερνετ, αλλά όχι μόνο. Να τονίσω εδώ ότι δεν έχει καμία σχέση με περιπτώσεις που πιθανόν έχει συναντήσει στο παρελθόν ανθρώπων που προσπαθούσαν να σου πουλήσουν προϊόντα ή να σε γράψουν σε κάτι που ούτε και αυτοί ήξεραν καλά τι είναι. Με το σύστημα που δουλεύουμε εμείς, οι υποψήφιοι συνεργάτες ενημερώνονται αυτόματα από τα εργαλεία δουλειάς που έχουμε και έρχονται αυτοί σε εμάς για να ενημερωθούν για αυτό που κάνουμε. Αυτό σημαίνει ότι στο μοντέλο που θα δεις δεν χρειάζεται να κυνηγάς υποψηφίους. Επίσης, να τονίσω ότι δεν θα σου παρουσιάσω μια πυραμίδα. Ξέρω υπάρχουν πολλές στο ίντερνετ και είσαι λίγο επιφυλακτικός. Είναι πάρα πολύ λογικό. Εγώ όμως χτίζω αυτή την επιχείρηση εδώ και αρκετό καιρό και ξέρω να αναγνωρίζω τέτοια συστήματα. Αν και κάνουμε marketing συστάσεων και πληρωνόμαστε γι' αυτό, έχουμε μηνιαίους τζίρους από καταναλώσεις προϊόντων, οπότε και οι αμοιβές μας εξαρτώνται από αυτούς τους τζίρους. Αυτό σημαίνει ότι μιλάω για ένα νόμιμο δίκτυο συστάσεων, το οποίο βασίζεται σε ένα αξιοκρατικό σχέδιο αμοιβών. Δηλαδή, δεν βγάζει τα περισσότερα χρήματα αυτός που ξεκίνησε πρώτος ή είναι πιο πάνω στην ιεραρχία. Εδώ δεν υπάρχει ιεραρχία, αλλά ούτε αφεντικά. Εδώ όλοι ξεκινούμε από το 0 και ανεβαίνουμε ανάλογα με το τζίρο που δημιουργούμε. Έτσι λοιπόν, όσο μεγαλώνει ο τζίρος που δημιουργούμε από το viral marketing σε παγκόσμιο επίπεδο, γιατί βρισκόμαστε σε πάνω από 50 χώρες σε όλο τον κόσμο, τόσο θα μεγαλώνει και το εισόδημά μας. Όπως ξεκίνησε ο άνθρωπος να μπουσουλάει, μετά να περπατάει και κάποια στιγμή με την τεχνολογία πέταξε, έτσι και εσύ θα έχεις όλη την απαραίτητη βοήθεια που θα χρειαστείς για να μάθεις να χτίζεις αυτή την επιχείρηση στον αυτόματο πιλότο. Θα έχεις δωρεάν εκπαίδευση βήμα-βήμα, υποστήριξη από έμπειρους συνεργάτες στον χώρο και πρόσβαση σε σεμινάρια και webinar που γίνονται σε όλη την Ελλάδα. Αν λοιπόν θέλεις να βελτιώσεις έστω και λίγο την οικονομική σου κατάσταση, αν θέλεις έστω και λίγο περισσότερο ελεύθερο χρόνο, αυτό λοιπόν είναι για σένα. Τώρα που ξεκαθαρίσαμε όλα αυτά και έχεις μια γενική εικόνα στο μυαλό σου για αυτό που θα σου παρουσιαστεί, έχεις μια επιλογή μόνο. Να πατήσεις το κουμπί που λέει συνέχεια και να δεις την ολοκληρωμένη παρουσίαση που έχει δημιουργηθεί από ανθρώπους σαν εσένα για ανθρώπους σαν εσένα. Θα τα πούμε στην άλλη πλευρά.